Με τη χάρη και τη βοήθεια του Θεού φτάσαμε, αγαπητοί μου αδελφοί, στην μεγάλη αυτή ημέρα για την Εκκλησία του Χριστού, κατά την οποία τιμάται η μνήμη των Αγίων Ενδόξων Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου. Σήμερα καταλήγει, κλείνει, τελειώνει και η νηστεία, η λεγόμενη των Αγίων Αποστόλων, μία από τις 4 μεγάλες νηστείες της Εκκλησίας του Χριστού, η οποία είναι αποστολοπαράδοτη. Την θέσπισαν δηλαδή οι ίδιοι οι Άγιοι Απόστολοι. Και όπως και άλλη φορά έχουμε αναφέρει, προς τιμή του τρίτου προσώπου της Παναγίας Τριάδος, του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό και αρχίζει, αφού ολοκληρωθεί η εβδομάδα προς τιμή του Αγίου Πνεύματος, την επομένη δηλαδή της Κυριακής των Αγίων Πάντων. Τα πρόσωπα των Αγίων Αποστόλων είναι τόσο μεγάλα, τόσο σπουδαία για την Εκκλησία του Χριστού, που δεν μπορεί να περιοριστεί ο λόγος για να εξαντλήσει την αναφορά σε αυτά στα πλαίσια του μικρού λειτουργικού κηρύγματος. Για τον Απόστολο Πέτρο να περιοριστούμε σε αυτά που ακούσαμε στην Ευαγγελική περικοπή. Ρώτησε ο Κύριος μας, τι να με λέγουσι οι άνθρωποι είναι, τι λένε οι άνθρωποι, τι με θεωρούν, ποιος νομίζουν ότι είμαι? Και οι μαθητές του απάντησαν, άλλοι λένε ότι είσαι ο Ιωάννης ο πρόδρομος, άλλοι λένε ότι είσαι ο προφήτης Ηλίας, άλλοι ο προφήτης Ιερεμίας ή ένας από τους προφήτες. Εσείς τι λέτε, ποιος είμαι? Και απαντά ο Πέτρος και λέει, εσύ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος. Και του απαντά ο Χριστός, πάνω σε αυτήν την πέτρα της ομολογίας σου αυτής θα οικοδομήσω την Εκκλησία μου και ούτε οι πύλες του Άδου δεν θα μπορέσουν να την νικήσουν. Και μάλιστα σου δίνονται τα κλειδιά της Βασιλείας των Ουρανών, ό,τι δέσεις επί της γης θα είναι δεμένο και στον ουρανό και ό,τι λύσεις επί γης θα είναι λελυμένο και στον ουρανό. Τι άλλο να πει κανείς για τον Απόστολο Πέτρο παρά να θαυμάσει την καθαρή ομολογία του, χάρη της οποίας έφτασε αυτός ο αγράμματος ψαράς μέχρι τα πέρατα της γης, κηρύττοντας Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένον, και όπως γνωρίζετε το τέλος του ήταν μαρτυρικό. Σύμφωνα με την παράδοση σταυρώθηκε με την κεφαλή προς τα κάτω. Αυτό ήταν το τέλος του μεγάλου στην ηλικία για τέτοια δραστηριότητα σε ολόκληρο τον κόσμο Αποστόλου Πέτρου. Και να έρθουμε στον Απόστολο Παύλο. Τιμήσενε
και για το πρόσωπο του άγοντος σήμερα τα ονομαστήριά του Επισκόπου Παύλου. Εδώ κι αν είναι ζήτημα τι να πρωτοαναφέρει κανείς. Ο Απόστολος Παύλος, να πάρουμε μια μικρή γεύση από τον πλούτο της διδασκαλίας του και της θεολογίας του. Ο Απόστολος Παύλος μας λέει ότι στην Εκκλησία υπάρχουν 8 χαρίσματα. Οι Απόστολοι, οι προφήτες, οι διδάσκαλοι, οι δυνάμεις, τα χαρίσματα, οι αμάτων, οι αντιλήψεις, οι κυβερνήσεις, τα γέννη των γλωσσών. Κορυφή των χαρισμάτων, οι Απόστολοι. Και τελευταίο από τα χαρίσματα, τα γέννη των γλωσσών, που είναι, σύμφωνα με την πατερική διδασκαλία, στα δεδομένα της παραδόσεως και της θεολογίας της Εκκλησίας, η νοερά προσευχή. Το λιγότερο που πρέπει να έχει ο Ορθόδοξος Χριστιανός είναι η νοερά προσευχή. Δηλαδή, να προσεύχεται αδιαλείπτως, να αξιωθεί το Άγιο Πνεύμα να κατέβει μέσα στην καρδιά του και αυτό πλέον να προσεύχεται για Αυτόν. Υπάρχουν όμως, λέει ο Απόστολος Παύλος, και κρίτωνα χαρίσματα, ανώτερα χαρίσματα. Και ποιο είναι το ανώτερο χάρισμα? Η αγάπη. Ό,τι και να έχει ο άνθρωπος, όσο ψηλά και αν έχει φτάσει και στα πνευματικά, κορυφή των κορυφών είναι η αγάπη. Ποια αγάπη? Η ανιδιοτελής αγάπη. Η αγάπη που είναι καρπός της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος. Ο Απόστολος Παύλος καταγόταν από πλούσια οικογένεια, ανήκε στην ομάδα, αν θέλετε, στην τάξη των Φαρισαίων, ήταν ζηλωτής, ήταν μορφωμένος και επειδή ακριβώς ήταν ζηλωτής των πατρικών του παραδόσεων, του ανέθεσε η συναγωγή να κάνει τι? Να διώξει τους εχθρούς της πίστεώς τους, όπως θεωρούσαν ότι είναι οι χριστιανοί. Ανέθεσαν αυτό στον Παύλο, στον τότε Σαύλο ή Σαούλ. Όμως, βαδίζοντας για να διώξει τους χριστιανούς προς τη Δαμασκό, μέρα μεσημέρι, ένα φως έλαμψε πιο δυνατό και από τον ήλιο. Άστραψε μπροστά του, όλη η συνοδεία του εκτυφλώθηκαν. Ο ίδιος όμως άκουσε και φωνή που έλεγε «Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις?» Και είχε την ετοιμότητα και το θάρρος ο Σαύλος να πει «Τις ή Κύριε?» Ποιανού είναι η φωνή? «Ποιος είσαι εσύ, Κύριε, που μου μιλάς?» Και η απάντηση μέσα από την ιστορία που θα πρέπει να ατυχεί και στα δικά μας αυτιά. Εγώ είμαι ο Ιησούς, τον οποίο εσύ διώκεις. Δεν γνώριζε τον Χριστό ο Σαύλος. Δεν δίωκε τον Χριστό. Τους χριστιανούς δίωκε. Αλλά ο Χριστός ταύτισε τον εαυτό του με τους χριστιανούς και είπε «Εμένα διώκεις». Μετά από αυτή την θεοφάνεια, από αυτό το όραμα της παρουσίας του ίδιου του Χριστού, έμεινε 3 μέρες νηστικός, χωρίς να φάει και χωρίς να πιει ούτε νερό. Στη συνέχεια βαπτίστηκε από τον Ανανία, από Σαύλος έγινε Παύλος και έκανε 3, ίσως και 4 μεγάλες περιοδίες, όργωσε όλη την γνωστή τότε οικουμένη. Στην πρώτη περιοδία του κυρίως πήγε και έσπηρε το Λόγο του Θεού στην Κύπρο. Στη δεύτερη περιοδία του
στην Αντιόχεια, στη Μακεδονία και κατέληξε στην Κόρινθο, στην τρίτη περιοδία του, στην Έφεσο, στη Μικρά Ασία και σε άλλα μέρη της Ελλάδος και στην κατά πολλούς τέταρτη περιοδία πέρασε από τη Ρώμη και έφτασε μέχρι την Ισπανία. Έμεινε 2 χρόνια στη φυλακή και επινέρωνος του γνωστού διώκτου του αυτοκράτορας της Ρώμης αποκεφαλίστηκε. Η ηλικία του όταν έφυγε σωματικός από αυτόν τον κόσμο, όταν παρέδωσε το πνεύμα του, ήταν κατά τους περισσότερους υπολογισμούς μόλις 52 ετών. Δηλαδή μικρότερος από τον ομιλούντα, και όργωσε όλη την οικουμένη. Τα παθήματά του τα ακούσαμε στο Αποστολικό Ανάγνωσμα, με λεπτομέρεια, ανατριχιαστική. 5 φορές ξυλοκοπήθηκα, 3 φορές ραβδίστηκα, 1 φορά λιθοβολήθηκα, 3 φορές ναυάγησα, φυλακίστηκα, έζησα μέσα σε αγρυπνίες, σε πείνα, σε δίψα, σε νηστείες, σε ψύχος, σε γυμνότητα, κινδύνεψα σε ποτάμια, κινδύνεψα από ληστές, κινδύνεψα από τους συμπατριώτες μου, κινδύνεψα από τους ξένους, κινδύνεψα σε πόλεις, κινδύνεψα στις ερημιές, κινδύνεψα στη θάλασσα, κινδύνεψα από ψευδαδέλφους. Αλλά γιατί ήρθα, γιατί πήγα όπου πήγα και κήρυξα? Για ένα λόγο. Όχι για να πω σοφίες, όχι για να πω ρητορίες, αλλά για να μην κενωθεί ο Σταυρός του Χριστού. Ας θυμόμαστε αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, γιατί τα πιο συνηθισμένα τα έχουμε ακούσει. Ας κρατήσουμε αυτό, ότι αγωνίστηκε να μην κενωθεί, να μην ακυρωθεί, να μην αδειάσει ο Σταυρός του Χριστού. Τι σημαίνει ακύρωση του Σταυρού του Χριστού? Σημαίνει να ασχολούμαστε με τη λογική, με επιχειρήματα, με σοφίες, με σοφιστίες και να μην μένουμε στη δόξα του Χριστού, τον Σταυρό που είναι η θυσία του Χριστού από αγάπη για τη σωτηρία μας. Δεν είναι θέμα λόγων ωραίων και συνθημάτων. Και εμείς προς τα έξω η μαρτυρία μας, παρότι έχουμε συρρυκνωθεί αριθμητικά, πρέπει να είναι θέμα όχι ποσότητος, αλλά ποιότητος. Πρέπει να έχουμε τη δυνατότητα να λέμε στον κόσμο, και πρέπει να το λέμε, έλα μέσα στην Εκκλησία να δεις την αληθινή ζωή. Γεύσου τι σημαίνει πνευματική ζωή, μυστηριακή ζωή, πνευματικός αγώνας, ενότητα μέσα στο σώμα του Χριστού που είναι η Εκκλησία. Ο Παύλος ζούσε λιτά και εργαζόταν. Δεν επιβάρυνε κανένα, ήταν σκηνοποιός. Ήταν και αυστηρός όπου χρειαζόταν. Μιλούσε και έντονα τους Γαλάτες, τους χριστιανούς Γαλάτες, τους ονόμασε ανοήτους. Μήπως λέει μάταια σας κήρυξα, βλέπω ότι λέτε άλλα αντί άλλων. Τι σας κήρυξα εγώ? Αναθεμάτιζε τα ψεύδη, τις αιρέσεις, τις καποδοξίες, τα σχίσματα. Αγαπούσε, αλλά πάντοτε αλήθευε. Τον πολέμησαν πολλοί. Μη σας φανεί παράξενο να πω, ολοκληρώνω, ότι μέχρι σήμερα τον πολεμούν τον Απόστολο Παύλο. Και οι αιρετικοί,
μερικοί δήθεν για να τον τιμήσουν. Ακόμη και εμείς οι θεολόγοι πολλές φορές λέμε άρρητα ρήματα, προσπαθώντας να ερμηνεύσουμε κατά το δοκούν αυτό το μέγα κεφάλαιο που λέγεται Απόστολος Παύλος, που μόνο ένας ιερός Χρυσόστομος ήταν σε θέση να τον ερμηνεύσει. Στην Κόρινθο, από όπου ερχόμαστε κι εμείς εδώ για να συμμετάσχουμε εν αγάπη στην Θεία Λειτουργία, στην τιμή του Αποστόλου Παύλου, αλλά και στα ονομαστήρια του Επισκόπου μας, στην Κόρινθο κινδύνεψε ο Απόστολος Παύλος από τους Ιουδαίους, δηλαδή από τους συμπατριώτες του. Σκέφτηκαν πονηρά εναντίον, ακόμα και όχι μόνο να τον φοβήσουν και να τον τρομοκρατήσουν, αλλά και να βιαιοπραγήσουν εις βάρος του. Και ενώ ως άνθρωπος κι αυτός φοβήθηκε, του εμφανίστηκε ο Χριστός εκεί στην Κόρινθο που ήταν η πιο πλούσια και η πιο αμαρτωλή πόλη της αρχαιότητος. Και τι του είπε ο Χριστός? Μη φοβού, μη φοβάσαι, αλλά λάλη, μίλα και μη σιωπήσεις, γιατί εγώ είμαι μαζί σου και κανένας δεν θα σε κακώσει. Δεν του υποσχέθηκε ο Χριστός ότι δεν θα σε απειλήσουν, ότι δεν θα σε φοβερήσουν, αλλά δεν θα μπορέσουν να κάνουν αυτό που θέλουν. Γιατί λαός έστε μη πολλής εν την πόλη ταύτη. Μέσα στην πόλη των πορνών είπε ο Χριστός ότι εδώ υπάρχει πολλής λαός δικός μου. Τι εννοούσε? Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να μάθουν, ενδιαφέρονται για την αλήθεια. Και εκεί έξω, αγαπητοί μου αδελφοί, στην κοινωνία υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Ζαλισμένοι από την πλάνη της εποχής, ζαλισμένοι από την προπαγάνδα, ζαλισμένοι από την αθεία, ζαλισμένοι από τις άθεες και αντίχριστες κυβερνήσεις, αλλά θέλουν να μάθουν. Και είναι δικό μας καθήκον να τους μιλήσουμε. Ξέρετε, και τελειώνω με αυτό, οι Ιουδαίοι δεν πίστεψαν στον Χριστό γιατί λόγω εγωισμού υπήρχε στα μάτια τους ένα κάλυμα. Σε εμάς αυτό το κάλυμα αφαιρέθηκε και πρέπει να δοξάζουμε το Θεό. Δεν είναι δικό μας κατόρθωμα. Η πίστη μας είναι δώρο του Θεού. Και πρέπει να μην έχουμε ψευδοταπείνωση, αλλά επίγνωση αληθινή της δωρεάς που μας έχει κάνει ο Θεός. Με αυτή την επίγνωση ο Απόστολος Παύλος έλεγε «Μιμητέ μου γίνεστε, όπως εγώ είμαι μιμητής του Χριστού». Εύχομαι να ακούσουμε αυτή την φωνή του πατέρα μας, του Αποστόλου Παύλου, και εδώ ημών των Αθηναίων και ημών εκεί των Κορινθίων, είναι ο πνευματικός μας πατέρας. Και εύχομαι και στον Επίσκοπο να αξιωθεί στο τέλος της πορείας του, να επαναλάβει κι αυτός αυτόν τον λόγο. Μιμητέ μου γίνεστε καθώς καγώ Χριστού. Αμήν.